Σας καλωσορίζω στο κανάλι των Κέντρων Ακοής Dr. George. Στο πέμπτο μας μάθημα θα σας παρουσιάσω την τοποθέτηση και την αφαίρεση του ακουστικού πίσω από το αυτί. Το ακουστικό έξω από το αυτί αποτελείται από τρία βασικά μέρη. Το κυρίως μέρος, το οποίο συμπεριλαμβάνει το μικρόφωνο, το μεγάφωνο, τον ενισχυτή, τον επεξεργαστή. Ακόμη συμπεριλαμβάνει και την μπαταρία του ακουστικού. Το κυρίως μέρος του ακουστικού συνδέεται με το δεύτερο μέρος, το οποίο είναι το σωληνάκι. Το σωληνάκι καταλήγει στο εκμαγείο ή και στη θηλή. Το εκμαγείο και η θηλή τοποθετούνται μέσα στο αυτί. Το εκμαγείο είναι φτιαγμένο σύμφωνα με την ανατομία του αυτιού του κάθε ατόμου ξεχωριστά. Η διαδικασία για την κατασκευή του εκμαγείου είναι μη επίπονη. Στη συνέχεια θα ακολουθήσει μια μικρή επίδειξη πώς μπορείτε να τοποθετήσετε το ακουστικό σας πίσω από το αυτί. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Για την αλλαγή της μπαταρίας και για πληροφορίες που αφορούν τα θέματα ακοής και τον ακουστικό βαρικοείας μπορείτε να επισκεφτείτε τα βιντεάκια που βρίσκονται στο κανάλι μας.